Καλησπέρα σας. Θα σας παρουσιάσω τώρα την εργασία που είχαμε για το μάθημα Ανάπτυξη υπηρεσιών νέφους, που ουσιαστικά έπρεπε να κάνουμε ένα σύστημα για την προσωπία αυτοκινήτων και για τους πελάτες τους. Το frontend έχει γίνει σε React, θα το δούμε πιο μετά, και το backend σε Java Spring. Οπότε για να δούμε τώρα τις λειτουργίες του συστήματος, πάμε για παράδειγμα στη σελίδα για την εγγραφή. Ένας χρήστης μπορεί να εγγραφτεί είτε ως πελάτης, πολίτης, είτε ως αντιπροσωπεία. Αν είναι να γραφτεί ως πολίτης, βλέπει τα πεδία αφημί, email, κωδικό, όνομα και επώνυμο, ενώ αν είναι ως αντιπροσωπεία, βλέπει τα πεδία όνομα της αντιπροσωπείας και τον ιδιοκτήτη. Πάμε τώρα για παράδειγμα να κάνουμε μια αντιπροσωπεία. Ας πούμε, και να βάλουμε και τον ιδιοκτήτη. Κάνουμε την εγγραφή. Επίσης εδώ η φόρμα, τα πεδία όλα είναι υποχρεωτικά, οπότε δεν με αφήνει να συνεχίσω αν δεν τα συμπληρώσω. Και αν για παράδειγμα το άφημί και το mail είναι μοναδικά, ναι, εδώ ξεχνάνε. Οπότε αν πάω να κάνω εγγραφή με το ίδιο άφημί, παίρνω το error, αντιπροσωπεία υπάρχει ήδη με το άφημί 1, 2, 3. Ωραία, πάμε τώρα να συνδεθούμε με το χρήστη που κάναμε. Και ερχόμαστε στη σελίδα που μας εμφανίζει τα αμάξια. Οπότε επειδή είμαι και συνδεδεμένος ως αντιπροσωπεία, βλέπω αυτό το κουμπί Create Car, οπότε μπαίνω εδώ πέρα για να δημιουργήσω ένα αμάξι. Για παράδειγμα έρχομαι ένα Hyundai i30 με gas, 1500 κυβικά, 4 θέσεις, στα 20.000, family car και το πόσα αμάξια υπάρχουν θα είναι ας πούμε 20. Οπότε βλέπουμε εδώ πέρα το αμάξι που δημιουργήσαμε. Επίσης, επειδή είμαι ως αντιπροσωπεία πάλι συνδεμένος, βλέπω στα actions εδώ πέρα το εικονίδιο, οπότε με αυτό το εικονίδιο μπορώ να κάνω update το number of cars, οπότε μπορώ να πω 30 και έχει σωθεί. Αν πάω τώρα, άρα εγώ μια αντιπροσωπεία τώρα που κάναμε είναι η My Dealership, αν πάω να κάνω update το total κάποιες άλλες αντιπροσωπείας, παίρνω το error ότι δεν μπορώ, μόνο μπορώ να κάνω update αμάξι από τη δικιά μου αντιπροσωπεία. Επίσης εδώ πέρα υποστηρίζεται και δυνατότητα για να φιλτράρουμε τα αμάξια. Οπότε για παράδειγμα να μας φέρει όλα τα gas, τα φέρνει και τα φίλτρα δουλεύουν και συνδυαστικά. Οπότε μπορούμε να πούμε και με τα Opel, άρα μας φέρνει τα Opel gas. Υπάρχει αυτό το κουμπί που απλά καθαρίζει την επιλογή των φίλτρων. Αυτά για τις λειτουργικότητες της αντιπροσωπείας. Πάμε τώρα να δούμε και το Citizen. Άρα ναι, πάμε να κάνουμε μια γραφή, ένα Citizen. Άλλο. Citizen, να πούμε. Citizen με τηλεκό, ένα κωδικό, όνομα και επώνυμο. Άρα κάναμε γραφή, συνδεόμαστε. Ωραία, και τώρα που συνδεθήκαμε, βλέπετε επειδή είμαι συνδεμένος ως πολίτης, δεν βλέπω το Create Car και εδώ πέρα βλέπω δύο άλλα εικονίδια, ένα για να κάνω μια κράτηση για test drive ή για να αγοράσω ένα αμάξι. Αν θέλω, όταν πάω να αγοράσω ένα αμάξι, λέμε ας πούμε εντάξει χαρακτήρια αγοράζει το αμάξι και μειώνεται το total. Άμα αγοράσω άλλη μία, ωραία άλλη μία, άρα τώρα που δεν υπάρχουν άλλα αμάξια, αν πάω να το αγοράσω, παίρνω error ότι δεν υπάρχει διαθέσιμο αμάξι για να αγοράσω το συγκεκριμένο μοντέλο ας πούμε. Τώρα για να κάνω κράτηση ένα αμάξι, για παράδειγμα αν πάω και πατήσω εδώ πέρα, μπορώ να πω πότε, στις 25, ας
βάλουμε Ιανουαρίου του 2025 στις 10. Στις 10 το πρωί θέλω π.χ. για μισή ώρα να νοικιάσω ένα αμάξι. Άρα με αφήνει, έχω κάνει την νοικίαση. Αν πάω τώρα πάλι ξανά να νοικιάσω πάλι, πότε είπαμε, στις 25 Ιανουαρίου 2025. Αν π.χ. τώρα εγώ θέλω να το νοικιάσω στις 9:45 το πρωί και για να το νοικιάσω για μία ώρα, επειδή υπάρχει ήδη κράτηση για το ίδιο time frame, δεν με αφήνει. Επίσης, άμα πάω να κάνω κράτηση αμάξι που δεν υπάρχει διαθέσιμο, όποτε και να είναι. Εδώ πέρα ναι, parsing error γιατί έβαλα, εδώ πέρα πρέπει να βάλω duration, εδώ, πάλι εδώ και πρέπει να πει τέτοιο, εδώ ώρα. Άρα τώρα που θα πάω να κάνω reserve για αμάξι που δεν υπάρχει, παίρνω επίσης το μήνυμα ότι δεν υπάρχει διαθέσιμο αμάξι για reservation. Επίσης έχουμε και αυτή τη σελίδα που πάλι τη βλέπουν μόνο citizens, που βλέπω την κράτηση που μόλις τώρα έκανα στις 25 Πρώτου, στις 10 η ώρα, για 30 λεπτά, αυτό το αμάξι, από αυτή την αντιπροσωπεία. Άρα αυτό είναι έτσι συντομία οι λειτουργικότητες. Πάμε τώρα να δούμε και τον κώδικα. Ωραία. Έχουμε στο View Repository και το frontend και το backend. Στο frontend να μην συναισθιάσουμε πολύ, να πούμε λίγα πράγματα αν είναι. Είναι εδώ πέρα η εφαρμογή. Πώς εφαρμογή έχει το header, που το header είναι αυτά εδώ πέρα πάνω που βλέπουμε, που έχει και λογική τι να εμφανίσει και πότε. Άμα δηλαδή άμα είναι ο citizen, ναι, εμφάνισε και τη σελίδα με τα reservations. Ή άμα υπάρχει ο user αποθηκευμένος, εμφάνισε κουμπί logout. Αλλιώς εμφάνισε τα κουμπιά για να κάνει register login κάποιος. Και άρα πώς δουλεύει τώρα η React. Λέμε ότι όταν πατήσει αυτός εδώ, πήγαινε μας σε αυτό το link, /register. Και άρα μετά στο body λέμε π.χ. το /register, εμφάνισε αυτό το component που έχουμε. Οπότε έτσι δουλεύει το routing στη React. Επίσης, ενδιαφέρον είναι να πούμε ότι για το login πώς ξέρουμε ποιος χρήστης είναι συνδεδεμένος ουσιαστικά. Αν πάμε στο login, όταν πατήσει ο άλλος on submit και γίνει το request και πάρουμε τη θετική απάντηση, τότε αποθηκεύουμε στο local storage του browser τον χρήστη μας. Και οπότε κάθε φορά όποτε χρειαζόμαστε να πάρουμε το χρήστη, πάμε το παίρνουμε πάλι από το local storage και ναι, δίνουμε την επιλογή είτε να πάρουμε όλα τα πεδία του ή να δούμε αν είναι citizen ή να πάρουμε το αφημί του. Αυτά έτσι in συντομία για το frontend. Ναι, δεν ξέρω τώρα αν έχει νόημα να πούμε πιο πολλά στο front. Έχουμε το table με τα αμάξια εδώ. Για παράδειγμα που είπαμε, ναι. Πάλι λέμε ότι αν δεν είναι εδώ είναι η σελίδα για τα αμάξια. Αν δεν είναι citizen ο άλλος, ο συνδεδεμένος χρήστης, μην εμφανίσεις τα car. Εμφανίστε το μόνο αν δεν είναι citizen ουσιαστικά. Ή αν δεν είναι καν συνδεδεμένος, μην εμφανίσεις καν τον πίνακα table. Απλά θα εμφανίσει ένα μήνυμα please login. Οπότε για παράδειγμα, εγώ αν έρθω τώρα, ναι, εδώ κάνω logout για παράδειγμα και πάω να πω στα cars, δεν θα μου εμφανίσει τη λίστα με τα αμάξια. Μου λέει please login. Ωραία. Και να πάμε τώρα λίγο στο backend. Να πούμε πρώτα καλύτερα για τα entities που έχουμε. Οπότε έχουμε τον user που κρατάει το αφημί, το email και το password και ο user γίνεται extend και από το citizen που έχει τα επιπλέον πεδία, ναι, όνομα και επώνυμο μαζί με τις κρατήσεις.
Και έχουμε και το dealership, που το dealership έχει το όνομα της αντιπροσωπείας, τον ιδιοκτήτη, και τα αμάξια που έχει μια αντιπροσωπεία. Άρα ένα αμάξι είναι μια οντότητα που έχει όλα τα πεδία που έχουμε πει, το μοντέλο, το καύσιμο, πότε δημιουργήθηκε. Εδώ συνδέεται με many-to-one με το dealership, άρα αυτό μια αντιπροσωπεία μπορεί να έχει πολλά αμάξια και αντίστοιχα από εδώ πέρα έχουμε τη σχέση one-to-many, μια αντιπροσωπεία, ένα αμάξι ανοίξει μια αντιπροσωπεία. Και μετά έχουμε το πίνακα για τις κρατήσεις, για τα test drive, όπου ουσιαστικά έχει το ID. Μια κράτηση γίνεται από έναν citizen, αλλά ένα citizen μπορεί να κάνει πολλές κρατήσεις. Επίσης μια κράτηση έχει ένα αυτοκίνητο, αλλά ένα αυτοκίνητο μπορεί να συμμετέχει σε πολλές κρατήσεις. Και έχουμε και την ημερομηνία με τον χρόνο της κράτησης και για πόση ώρα είναι η κράτηση. Οπότε πάμε σιγά σιγά να δούμε τους controllers. Για παράδειγμα στο user controller που εδώ πέρα είναι όλα για την εγγραφή και το login. Έχουμε το register leadership ή register citizen και το κουμπί για login. Γενικά όλα τα endpoints γυρνάνε response entity, οπότε αν δεν έχουν να επιστρέψουν κάποιο object απλά γυρνάνε ένα μήνυμα. Ή για παράδειγμα στο login επιστρέφουμε το άφημί του χρήστη που πάει να συνδεθεί, το όνομα και το αν είναι citizen. Οπότε λέμε πάλι εδώ πέρα, ελέγχουμε άμα το άφημί, όταν πάμε να κάνουμε register ένα dealership, αν το άφημί υπάρχει ήδη, ρίχνουμε ένα error, δημιουργούμε το dealership, το θετεύουμε στη βάση. Το ίδιο και για το citizen, ελέγχουμε αν το άφημί υπάρχει, αν υπάρχει ρίχνουμε ένα error και αποθηκεύουμε στη βάση. Τώρα για login, επειδή οι χρήστες είναι σε δύο διαφορετικά tables, το citizen και το dealerships, ελέγχουμε πρώτα αν υπάρχει στο citizen με το email και τον κωδικό. Αν όντως υπάρχει, δεν είναι null, το επιστρέφουμε, βάζουμε τα πεδία που να γεμίσουμε και το επιστρέφουμε. Άμα δεν υπάρχει, ψάχνουμε στο dealership. Αν υπάρχει πάλι το γυρίζω. Αλλιώς ρίχνουμε wrong credentials, ένα exception. Εντάξει, αυτό δεν χρησιμοποιείται, δεν το χρησιμοποιούμε απλά έτσι το κάναμε. Όχι, αυτό είναι και χρησιμοποιείται. Αυτό είναι για τη σελίδα My Reservations. Άρα να πω εγώ, το έχω ξεχάσει ήδη. Αν μπω εγώ άρα είναι τη σελίδα My Reservations, παίρνοντας το αφημί του πολίτη, πάμε στο repository και του λέμε φέρε τα reservations για αυτό τον πολίτη και τα επιστρέφουμε. Μετά έχουμε την πιο core λειτουργικότητα που την έχουμε βάλει στο controller του car, που μπορεί ο χρήστης να δημιουργήσει ένα αμάξι ως αντιπροσωπεία. Οπότε ερχόμαστε εδώ πέρα, γεμίζουμε το αμάξι με το request, βάζουμε και πρώτα βλέπουμε αν το άφημί της αντιπροσωπείας υπάρχει. Αν δεν υπάρχει έχουμε μια exception. Άρα ερχόμαστε πάλι εδώ, άρα γεμίζουμε το αμάξι και το σώζουμε στη βάση και αποθηκεύεται. Μετά έχουμε το search, αυτό είναι το endpoint και για το search των αμαξιών. Αν δεν βάλουμε κανένα φίλτρο, τότε τα επιστρέφει όλα. Και αυτό το κάνουμε έτσι, εδώ λέμε είτε το παράμετρος π.χ. make είτε θα είναι null ή filter αραιόντως. Οπότε αυτό δουλεύει και ως search και ως filtering των αμαξιών. Οπότε πάλι τα παίρνει και βάζουμε εδώ πέρα όλα τα στοιχεία του αμαξιού και βάζουμε και την αντιπροσωπεία, το όνομα της αντιπροσωπείας. Οπότε αυτό, αν έρθουμε εδώ, στα car, βλέπουμε ότι έχει και το όνομα της αντιπροσωπείας.
Μετά είναι ένα endpoint απλά για να παίρνουμε ένα αμάξι απλά με το ID του. Δίνουμε εμείς το ID και παίρνουμε το αμάξι. Εδώ μετά έχουμε το endpoint για να κάνουμε update το total των αυτοκινήτων. Οπότε πρώτα παίρνουμε το αμάξι. Αν δεν υπάρχει με το ID που μας έχουν δώσει, ρίχνουμε ένα error. Και εδώ είναι ο έλεγχος που λέμε ότι μπορούμε να κάνουμε update μόνο αμάξια που είναι δικά μας, μόνο αμάξια της αντιπροσωπεία μας. Ελέγχουμε ότι αν το άφημι του αμαξιού είναι ίδιο με το άφημι που μας ήρθε το request. Αν δεν είναι ίδια, τότε ρίχνουμε exception. Αλλιώς κανονικά κάνουμε update το αμάξι, το total του, και το αποθηκεύουμε και το αποθηκεύουμε. Οπότε μετά έχουμε την επιλογή να αγοράσουμε ένα αμάξι, που λέμε, ναι, πάλι ψάχνουμε το αμάξι αν υπάρχει, δεν υπάρχει, έχουμε exception. Μετά εδώ είναι ο έλεγχος για να δούμε αν όντως υπάρχουν διαθέσιμα αμάξια. Οπότε άμα το αμάξι είναι διαθέσιμο, απλά μειώνουμε το total του κατά 1 και το σώζουμε στη βάση πάλι. Και μετά το πιο ενδιαφέρουσα λειτουργία που είναι να κάνουμε ένα reservation για ένα αμάξι. Ερχόμαστε πάλι, λέμε, ωραία, πρώτα τσεκάρουμε ότι όντως από το request που μας έχει έρθει παίρνουμε τον πολίτη. Αν δεν υπάρχει πολίτης με αυτό το αφημί, ρίχνουμε ένα exception. Παίρνουμε και το αμάξι με το ID που μας έχουν δώσει και αν δεν υπάρχει, πάλι ρίχνουμε ένα exception. Και μετά κάνουμε έναν έλεγχο ότι το αμάξι όντως έχει διαθέσιμα για να το test drive. Και μετά ο έλεγχος εδώ πέρα που έχουμε κάνει είναι με derived query του Spring, που δίνουμε το αμάξι και την ημερομηνία του αμαξιού ως το αριστερό μέλος της σύγκρισης που κάνουμε, και ως δεξί μέλος δίνουμε πάλι την ημερομηνία συν το πόσο θα διαρκέσει. Οπότε άμα υπάρχει reservation, αυτό είναι derived query, οπότε εδώ πέρα δεν έχει κάτι, το Spring μόνο του το φτιάχνει. Οπότε αν υπάρχουν reservations, αν δεν είναι empty αυτό που θα μας γυρίσει το repository, άρα υπάρχουν reservations για αυτό το time frame, τότε λέμε ότι ήδη υπάρχει ένα reservation για αυτό το time frame. Αλλιώς κανονικά δημιουργούμε το reservation, βάζουμε και το άφημι του πολίτη, βάζουμε το citizen, βάζουμε και το car και αποθηκεύουμε το reservation ουσιαστικά. Οπότε αυτή ήταν η εργασία μας. Σας ευχαριστώ. Επίσης να πούμε για τα exceptions, πώς τα κάνουμε. Το μήνυμα που βάζουμε εδώ να εμφανίζεται και στο frontend, γιατί αυτό συνήθως δεν είναι σε καλή μορφή. Έχουμε δημιουργήσει ένα controller advice, που ουσιαστικά του λέμε ότι πιάσε όλα τα π.χ. τα runtime exception, για παράδειγμα. Οπότε για κάθε runtime exception που πετάγεται, εμείς επιστρέφουμε ένα response entity που λέμε bad request, άρα παίρνει κωδικό 400, και στο body βάζουμε το message, άρα το μήνυμα που βάζουμε εμείς επιστρέφεται ως απάντηση στο endpoint μας. Αυτά είχα να σας δείξω. Ευχαριστώ για τον χρόνο σας. Αυτά. Καλή συνέχεια.